Τι θέλεις να πω. Ό,τι θέλεις, πώς τα περνάς, πώς είναι σκουτούρα, σου έρχεται σήμερα, τι, πώς σου... Σήμερα έχω σκουτούρα. Ο σκουτούρα. Όχι σκουτούρα σήμερα. Αχα. Δεν μπορώ να περπατήσω, αδύνατο τσίμι. Αχα. Λοιπόν, χάλια είμαι, χάλια. Ναι, αλλά χθες σε είδα πήγαινες επάνω προς το στρίγανε πάνω ανέβηκες χθες. Για να ξετσερμιάσω κάθε μέρα, ξετσερμιάσω. Τα ποδάρια οικιόι. Αχα. Οικιόι. Αχα. Να ξετσερμιάσω τα ποδάρια μου, αλλιώς χαμένος είμαι. Αχα. Δεν πρέπει να γιουλώ τώρα. Α, μια χαρά είσαι. Τα πέρασα. Τα έχω 102 χρόνια. 102 είσαι τώρα. Και έτσι. Ας το πάνω Κώστα και θα το πιω. Εδώ έχω συνομιλία με τον Μπαρμπαλέξη εδώ. Ναι, θέλω να τη στείλω, να δω άμα πιάσει καλά, να τη στείλω και τη Γιώργου κάτω. Ναι, να του στείλω με το ίντερνετ. Το πιάνει άμα το πιάσει. Τι άλλα Μπαρμπαλέξη. Θέλεις να πεις Γιώργο τίποτε, πες για του Γιώργου τίποτε, πες του χαιρετήματα, πες του. Τον δικό σου θα σε δει κάτω στην Αυστραλία. Ναι. Χαιρετήματα σε όλους εκεί. Να τους πεις. Χαιρετήματα πολλά σε όλους. Εγώ δεν μπορώ. Λοιπόν, δάγλια που είμαι στραβός. Λοιπόν, εδώ γύρισα. Πού τα ακού, είμαι και φως. Έτσι να πει ουρλώνει χαιρετήματα και πέρα. Δεν θέλεις να έρθει εδώ, κάνια βόλτα. Άμα μπορεί και έρχεται να έρθει βέβαια. Πότε θα ματάρει τώρα. Το καλοκαίρι. Εγώ δεν ξέρω τώρα, μπορεί και το καλοκαίρι, μπορεί και τον άλλον το χρόνο. Σε κάνα 2 χρόνια θα ξανάρθει. Εδώ θα με βρει η μέρα πες. Καλά, εσύ θα πας μέχρι 120 όπως σε βλέπω εγώ, να μην να πας καθίσεις κιόλας. Όσο θα ζήσω, έχω 102 χρόνια. Άμα τρως καλά και πίνεις και αυτό, αυτό. Μπορεί να πας και μέχρι 120. Αυτά πες, να πει ουρνούν χαιρετήματα και πέρα και... Κι άμα έρθει, θα κουβεντιάσουμε πάλι πες. Θα κουβεντιάσετε, Είναι καλός αυτός, είναι... Ο Γιώργος λέω, είναι καλός. Και θα πιείτε και από ένα τσίπρο. Θα πιείτε, θα τραβήξετε και ένα τσιπράκι. Θα πιούμε τσίπρο τότε. Τώρα έχουμε και το μαγαζί. Έχουμε και το μαγαζί, θα πάμε στο μαγαζί τώρα και θα πιούμε τσίπρο βέβαια. Βέβαια. Γιατί τραβάει και αυτό τσίπρο. Τραβάει, τα αρέσει του Γιώργου του Τσίπρου. Αυτά που Τι άλλο, Μπαρμπαλέξη. Πέρα στον Κουκκινόπουλο έχεις πάει καμιά βόλτα. Έχω καιρό πολύ τώρα να πάω. Δεν μπορώ. Δεν μπορεί να πας τώρα πέρα. Δεν μπορώ. Είναι και κοπέλες, πρέπει να πας καμιά μέρα πέρα, ήρθαν πολλές κοπέλες πέρα. Έχω μάθει, ήρθαν και κορίτσια εκεί λέει. Ήρθαν πέρα. Ναι. Είναι 3 τώρα πέρα. Ποιος έχει αυτές τις 3. 2 έχει ο Φάντς και 1 η Σπυρδούλα. Καλά. Και ο Φάντς και ένα άλλη τώρα. Και ένα άλλη και 2 τσες. Καλά. Να πας να τις δεις Μπαρμπαλέξη. Από κάνα τραγούδι πώς πας, τραγουδάς κάνα τραγούδι. Θα πούμε κάνα τραγούδι, κάνα βραδιά στο μαγαζί. Στο μαγαζί εδώ. Θα πούμε. Θα το φτιάξουμε κάνα βράδυ εδώ και θα τα πούμε εδώ στο μαγαζί. Θα πούμε ένα τραγούδι. Άλλο τίποτε δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Άτε, πάρω και το...